Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε στο σημερινό webinar με τίτλο «Νέα προϊόντα προσωπικής φροντίδας». Ονομάζομαι Holly Stut και είμαι υπεύθυνη στην ανάπτυξη προϊόντων. Είμαι νέο μέλος της οικογένειας της Forever, αλλά είμαι ιδιαίτερα εντυπωσιασμένη όσο εμβαθύνω περισσότερο στο κομμάτι που μου έχει ανατεθεί, συνεχίζοντας να εργάζομαι στην ανάπτυξη νέων προϊόντων που βελτιώνουν την υγεία, την ευεξία μας και τον τρόπο ζωής μας. Σήμερα θα κάνουμε μία ανασκόπηση σε κάποια προϊόντα που έχουν παρουσιαστεί στο ράλι, αλλά θα αναφερθούμε λεπτομερώς σε αυτά, ώστε να δείτε τις αλλαγές που έχουν προκύψει, αλλά και τα επιπρόσθετα ωφέλη τους. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Καθώς κοιτάμε την αγορά, παρατηρούμε ότι οι καταναλωτές όλο και περισσότερο αναζητούν φυσικά προϊόντα που περιέχουν σπόρους, καρπούς, μούρα, φρούτα, άνθη, λαχανικά και άλλα εκχυλίσματα βοτάνων και συνδυάζονται με τον καλύτερο δυνατό τρόπο για την παρασκευή προϊόντων για το δέρμα, τα μαλλιά και το σώμα. Και σας ακούμε. Η ανανεωμένη σύνθεση αυτών των προϊόντων είναι αποτέλεσμα της ανταπόκρισης στις δικές σας προτάσεις. Καθώς αναζητούμε περισσότερα φυσικά συστατικά για να εφαρμόσουμε στα προϊόντα μας, αποφασίσαμε και αναγνωρίσαμε ότι εμείς έχουμε ήδη το κυρίαρχο φυσικό συστατικό στα προϊόντα μας, που είναι η αλόη μας. Θέλω να αναφέρω ότι όλα τα χρόνια που έχω ασχοληθεί με το κομμάτι της ανάπτυξης προϊόντων, δεν έχω δει τόσο μεγάλη συγκέντρωση αλόης στα προϊόντα προσωπικής φροντίδας σε όλο τον κόσμο. Τα προϊόντα της Forever έχουν τόσο μεγάλη συγκέντρωση που η αλόη είναι το πρώτο συστατικό στις ετικέτες των προϊόντων μας. Αυτό δεν συμβαίνει πουθενά αλλού στον κλάδο μας. Είναι εξαιρετικά σημαντικό που εσείς λαμβάνετε όλα τα ωφέλη της πιο δραστικής αλόης στις συνθέσεις, η οποία λειτουργεί αποτελεσματικά σε συνδυασμό με άλλα συστατικά. Καθώς κοιτάμε τις λειτουργίες της αλόης και την ανάγκη για ακόμα πιο φυσικά συστατικά, μάθαμε ότι κάποια από αυτά έχουν την ικανότητα να αναδεικνύουν τις ιδιότητες της αλόης. Είναι εκπληκτικό που η αλόη είναι ένα τόσο δυνατό συστατικό από μόνη της. Ωστόσο, όταν προστίθενται σε αυτή συγκεκριμένα φυσικά συστατικά, η αλόη μπορεί να αποσπάσει τα βλαστοκύτταρά της ή τα λιποσώματα και να τα ενεργοποιήσει με διαφορετικό τρόπο, έτσι ώστε να είναι πιο δραστική χάρη σε αυτά τα φυσικά συστατικά με τα οποία τη συνδυάζουμε. Επομένως, επικεντρωνόμαστε σε κάποια συστατικά και τα συνδυάζουμε με την αλόη για να βελτιώσουμε τη συνολική εμπειρία σας με το προϊόν. Στο τέλος της μέρας, δεν θέλουμε να νιώθετε ότι είστε επιστήμονες ή κάποιος ειδικός που ξέρει τα πάντα για τα προϊόντα φροντίδας δέρματος και σώματος. Θέλουμε να γνωρίζετε ότι τα προϊόντα συνδυάζουν την επιστήμη και τα συστατικά της φύσης, ότι έχουν μεγάλη συγκέντρωση αλόης, έχουν αποτέλεσμα και θέλουμε να νιώθετε αυτοπεποίθηση όταν τα συστήνετε σε άλλους. Θέλουμε τα προϊόντα να ενθουσιάζουν τους ανθρώπους και να θέλουν περισσότερα. Έτσι λειτουργούν αυτά τα νέα προϊόντα και θα εντυπωσιαστείτε όταν νιώσετε την εμπειρία αυτών των προϊόντων εσείς οι ίδιοι. Λαμβάνω συχνές ερωτήσεις σχετικά με συγκεκριμένα συστατικά που χρησιμοποιεί η Forever, αλλά και η αγορά προϊόντων προσωπικής φροντίδας. Θα ήθελα να εξηγήσω κάτι για το οποίο υπάρχει συχνά παρεξήγηση. Υπάρχει ένα στάνταρτ όσον αφορά τις ονομασίες των προϊόντων που ονομάζεται INCI. Είναι ακρονίμιο των λέξεων International Nomenclature of Cosmetic Ingredients. Αυτός είναι ένας κυβερνητικός φορέας που σας βοηθάει να αναγνωρίζετε σε ποσοστό 1 έως 100% τα συστατικά που βρίσκονται στη σύσταση ενός προϊόντος. Τα φυσικά συστατικά δεν ακούγονται πάντα φυσικά. Τις περισσότερες φορές δεν μπορείτε καν να τα προφέρετε και δέχομαι συχνά ερωτήματα για συστατικά και αναφορές ότι δεν είναι καλά για το δέρμα, τα μαλλιά κτλ. Παραδείγματος χάρη, τι είναι το Retinol Palmitate, Panthenol Ethyl Ester, Tetraxanthil Ascorbate, αυτά δεν ακούγονται καθόλου φυσικά συστατικά. Tetraxanthil Ascorbate, έχω ερωτηθεί για αυτό πολλές φορές, Ergocalciferol, Tocopherol Acetate. Στη Forever υπάρχει διαφάνεια και σας επιτρέπει να καταλάβετε όχι μόνο τη σύνθεση ενός προϊόντος, αλλά και την πηγή αυτών των συστατικών, καθώς χρησιμοποιούμε αυτήν την ονοματολογία στις ετικέτες μας. Το συστατικό Retinol Palmitate δεν είναι άλλο από τη βιταμίνη Α. Το Panthenol Ethyl Ester είναι η προβιταμίνη Β5. Το Tetraxanthil Ascorbate είναι η βιταμίνη C. Το Ergocalciferol είναι η βιταμίνη D2 και το Tocopherol Acetate είναι η βιταμίνη Ε.
Στην πραγματικότητα, μπορεί να προσθέσουμε σε μία σύνθεση βιταμίνη C, βιταμίνη D2 ή βιταμίνη Ε και ενδέχεται να μην καταλαβαίνετε την πηγή ή τη σύνθεση αυτών των συστατικών. Είναι σημαντικό να καταλάβετε ότι υπάρχει μεγάλη διαφάνεια στις ετικέτες και όταν τις διαβάζετε γνωρίζετε σε ποσοστό από 1 έως 100% τη σύσταση ενός προϊόντος. Παρά το γεγονός ότι τα ονόματα ενδέχεται να μην ακούγονται πολύ φυσικά, μην μπερδεύεστε, καθώς όπως βλέπετε και από αυτό το διάγραμμα, στην πραγματικότητα είναι φυσικά. Σας παρουσιάζουμε το ολοκαίνουριο Aloe Jojoba σαμπού. Έχουμε κρατήσει το όνομα, καθώς πρόκειται για ένα πολύ αγαπητό προϊόν και έχει συνδεθεί με την εταιρεία για ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Ξέραμε ότι αγαπάτε το Jojoba σαμπού και το Conditioning Rinse και δεν θέλαμε να μπλέξουμε με τόσα πολλά ονόματα. Ακούσαμε τις προτάσεις τόσων πολλών ατόμων που ήθελαν ακόμα πιο φυσικά συστατικά ή για παράδειγμα να βελτιωθεί το άρωμα του προϊόντος. Ακούμε και δρούμε αντίστοιχα. Η συσκευασία είναι πιο μοντέρνα. Υπάρχει διαφορετικό χρώμα στα καπάκια ώστε να μην μπερδεύεστε στο μπάνιο ποιο από τα δύο θα χρησιμοποιήσετε, το σαμπουάν ή το conditioner. Είναι εύκολο πια αφού τα καπάκια είναι διαφορετικά. Τα σωληνάρια είναι κομψά, πολύ ελκυστικά και το πράσινο χρώμα στη συσκευασία υποδεικνύει όλα τα καλά συστατικά που θα βρείτε σε αυτό. Μιλώντας για αυτά, κάποια από τα βασικά συστατικά της σύστασης είναι το έλαιο από τους καρπούς αγριοτριανταφυλλιάς. Είναι αυτοί οι κόκκινοι καρποί που μοιάζουν με μούρα όπως βλέπετε στην οθόνη. Εάν το ανοίξετε θα δείτε χιλιάδες σπόρους που περιέχουν ένα έλαιο που είναι πολύτιμο και είναι σχεδιασμένο για να βοηθάει το τριχωτό της κεφαλής. Γιατί το ζητούμενο είναι υγιές τριχωτό κεφαλής σε ένα σαμπουάν για τα μαλλιά? Το υγιές τριχωτό της κεφαλής σημαίνει υγιή μαλλιά. Και όταν φροντίζετε τις υγιείς λειτουργίες του τριχωτού της κεφαλής, τα μαλλιά σας θα μακραίνουν με φυσιολογικό ρυθμό. Επομένως, οι καρποί αγριοτριανταφυλλιάς θα περιποιηθούν το τριχωτό της κεφαλής καθώς φροντίζετε τα μαλλιά σας. Αυτό το σαμπουάν περιέχει το αγαπημένο μας έλαιο τζοτζόμπα και καθαριστικούς παράγοντες από έλαιο καρύδας. Έχουμε μεταβεί σε πιο φυσικούς καθαριστικούς παράγοντες. Θα δείτε τη διαφορά. Οι παράγοντες καθαρισμού από καρύδα δεν απομακρύνουν τα φυσικά έλαια από τα μαλλιά σας. Στην πραγματικότητα, φροντίζει τα μαλλιά σας αφήνοντάς τα απαλά. Σας βοηθάει να διαχειριστείτε την κίνηση των μαλλιών σας όταν περνάτε τα δάχτυλά σας μέσα από αυτά. Ένα μοναδικό στοιχείο για το Aloe Jojoba σαμπού και το Aloe Jojoba Conditioning Rinse είναι ότι τα ανανεώσαμε με αιθέριο έλαιο λεβάντας που προέρχεται από την αγαπημένη μας σειρά των αιθέριων ελαίων. Επίσης, λαμβάνετε τις ιδιότητες της λεβάντας για υγιή μαλλιά και το τριχωτό της κεφαλής. Επομένως, εξυπηρετεί διπλό σκοπό. Από τη μία απολαμβάνετε το υπέροχο άρωμα, αλλά και τα πλεονεκτήματα των Forever Essential Oils. Φροντίζει τα μαλλιά και την υποστήριξη του τριχωτού της κεφαλής, έχει ισορροπημένη σύνθεση pH και όπως θα δείτε από την ετικέτα υπάρχουν λιγότερα συστατικά. Αυτό δεν σημαίνει ότι η σύνθεση δεν είναι καλή ή ότι είναι λιγότερο αποτελεσματική. Αυτό σημαίνει ότι αναγνωρίσαμε τα καλύτερα συστατικά, τα συνδυάσαμε και προσθέσαμε μεγαλύτερη ποσότητα από αυτά. Απομακρύναμε τα συστατικά που δεν ήταν απαραίτητα και προσθέσαμε μεγαλύτερη ποσότητα από αυτά που λειτουργούν καλύτερα. Επομένως, έχει περισσότερους καθαριστικούς παράγοντες από έλαιο καρύδας, περισσότερο έλαιο τζοτζόμπα, περισσότερο έλαιο από καρπούς αγριοτριανταφυλλιάς και φυσικά περισσότερο αιθέριο έλαιο λεβάντας. Έχουμε απλοποιήσει τα συστατικά, αλλά όχι τη σύνθεση του τελικού προϊόντος, το οποίο είναι ειδικά σχεδιασμένο για να σας δώσει την απόλυτη εμπειρία από τη χρήση του προϊόντος. Αυτό συνδυάζεται με το Aloe Jojoba Conditioning Rinse. Το καπάκι έχει διαφορετικό χρώμα, οπότε τέρμα πια οι μέρες που μπερδευόσασταν. Βελτιώσαμε αυτή τη φόρμουλα με τον ίδιο τρόπο όπως και στο σαμπουάν και σε αυτό προσθέθηκαν μερικά πλούσια έλαια. Η περιποίηση των μαλλιών σημαίνει να αναπληρώσετε όσα ταλαιπωρούν τα μαλλιά σας, όπως τα προϊόντα styling, ο ήλιος, η θερμότητα, το στρες, οι ορμονικές διαταραχές, ο τρόπος ζωής. Όλοι αυτοί οι παράγοντες μπορούν να επηρεάσουν τα μαλλιά σας. Προσθέσαμε έλαιο από σπόρους ηλιοτρόπιου, έλαιο μακαντέμια, μεγαλύτερη συγκέντρωση από έλαιο τζοτζόμπα και αιθέριο έλαιο λεβάντας για μια μοναδική εμπειρία. Η νέα σύνθεση του conditioner είναι ελαφριά. Αυτό είναι κάτι που είχε η προηγούμενη σύνθεση που ακούσαμε ότι σας αρέσει. Δεν είναι μια βαριά μάσκα, είναι μια ελαφριά και πλούσια μάσκα που έχει σχεδιαστεί για να αναπληρώσει την υγρασία, σας δίνει τη δυνατότητα να διαχειριστείτε τα μαλλιά σας και αποτελεί το τελικό στάδιο περιποίησης μετά το σαμπουάν.
Αυτό που λατρεύω σε αυτό είναι ότι περιορίζει την ψαλίδα, κάνει τα μαλλιά σας πιο απαλά και λαμπερά, χάρη στα έλαια που προσθέσαμε. Απλοποιήσαμε τη σύνθεση και θα λάβετε πάλι όλα τα καλά συστατικά. Αυτό που λατρεύω σε αυτή τη νέα σύνθεση είναι ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως after conditioning rinse, που σημαίνει ότι απλώνετε μια μικρή ποσότητα στην παλάμη σας, ίσως όση ενός αμυγδάλου, τη δουλεύετε στο χέρι σας και την εφαρμόζετε από τις άκρες και μέχρι τις ρίζες των μαλλιών σας. Αυτό σας επιτρέπει να διατηρήσετε την απαλή και μεταξένια αίσθηση στα μαλλιά σας κατά τη διάρκεια της ημέρας, καθώς και να τα διαχειριστείτε πιο εύκολα. Μια εξαιρετική προσθήκη στη σειρά προϊόντων της Forever με ακόμα πιο φυσικά συστατικά και πλούσια έλαια. Αυτοί οι δύο ήρωες για τα μαλλιά περιέχουν σταθεροποιημένο ζελέ αλόης βέρα σε μεγάλη συγκέντρωση, ειδικά σχεδιασμένα για να υποστηρίξουν το τριχωτό της κεφαλής και την υγεία των μαλλιών σας. Σας παρουσιάζουμε το νέο Aloe Hand Soap. Όπως θα δείτε, έχει ανανεωθεί η συσκευασία, η αντλία έχει νέο μοντέρνο σχεδιασμό και μπορείτε να διακρίνετε μια μικρή διαφορά. Έχει αφαιρεθεί η λέξη face από τη συσκευασία. Μην πανικοβάλλεστε. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτή τη σύνθεση στο πρόσωπό σας. Είναι εξαιρετικό να μπορείτε να συστήνετε, αλλά και να χρησιμοποιείτε αυτή τη νέα σύνθεση για καθαρισμό του προσώπου σας. Στη Forever έχουμε αρκετά προϊόντα καθαρισμού και περιποίησης του δέρματος για να διευρύνετε την επιχείρησή σας, να προσελκύετε νέα άτομα, συστήνοντας σε αυτά προϊόντα σχεδιασμένα για τον καθαρισμό της επιδερμίδας. Αφαιρέσαμε τη λέξη face, καθώς γνωρίζουμε ότι έχουμε εξειδικευμένα προϊόντα για καθαρισμό της επιδερμίδας, για να αφαιρέσουμε το μακιγιάζ, τα υπολείμματα της επιδερμίδας, το αντιλιακό ή ό,τι άλλο έχετε εφαρμόσει στο δέρμα σας κατά τη διάρκεια της ημέρας. Αλλά μπορείτε να συνεχίσετε να τα χρησιμοποιείτε αυτά στο πρόσωπό σας. Λειτουργήσαμε με το σκεπτικό να προωθήσουμε το νέο αυτό προϊόν και σε άλλα σημεία του σπιτιού, όπως την κουζίνα, το μπάνιο, ακόμα και τον γκαράζ. Τοποθετήστε το όπου θέλετε και τα χέρια σας θα σας ευγνωμονούν για αυτό. Αυτό το προϊόν έχει εξελιγμένη σύνθεση και περιέχει αγκούρι, φλούδα λεμονιού, χαμομήλι, τα οποία δεν βοηθούν μόνο στην εξελιγμένη σύνθεση του προϊόντος, αλλά και σε ένα υπέροχο άρωμα. Έχει προσθεθεί ελαιόλαδο για ιδιαίτερα απαλά χέρια. Αυτό που αγαπώ σε αυτό είναι ο ευγενικός του σχεδιασμός. Απομακρύνει τα υπολείμματα, αλλά τα χέρια σας παραμένουν ιδιαίτερα απαλά. Επομένως, δεν απομακρύνει την υγρασία από τα χέρια σας, αλλά τα νιώθετε πιο περιποιημένα για μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Έχουμε και εδώ καθαριστικούς παράγοντες από έλαιο καρύδας. Αφαιρέσαμε κάποιους από τους συνθετικούς καθαριστικούς παράγοντες και τους αντικαταστήσαμε με ακόμα πιο φυσικούς που προέρχονται από τα λιπαρά οξέα του ελαίου καρύδας. Επομένως, κάνει τα χέρια σας ακόμα πιο απαλά και θα είστε περήφανοι να μάθετε ότι σε ποσοστό 90% έχει φυσικά συστατικά ή συστατικά που προέρχονται από φυσικές πηγές. Ένας νέος πρωταθλητής, μια πραγματική καινοτομία σε ανταπόκριση αυτού που θέλατε. Σας ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας σήμερα. Εάν έχετε οποιασδήποτε απορίες για όλα όσα μοιράστηκα σήμερα μαζί σας, επικοινωνήστε με το τμήμα Marketing. Ελπίζω να σας φανούν χρήσιμες αυτές οι πληροφορίες.